Καλησπέρα σας. Έχουμε ένα Toyota Yaris 1999 μοντέλο, βενζίνη, με το γνωστό πρόβλημα της χαμηλής απόδοσης του ψυγείου του καλοριφέρ, της θέρμανσης δηλαδή. Έχουμε το αυτοκίνητο σε λειτουργία. Η θερμοκρασία αυτή τη στιγμή του ψευτικού υγρού είναι στους 91 βαθμούς Κελσίου και η θερμοκρασία στον αεραγωγό του καλοριφέρ είναι στους 40 βαθμούς. Το αυτοκίνητο ήδη δουλεύει αρκετή ώρα. Περιμένουμε να ανεβάσει λίγο ακόμα θερμοκρασία για να δούμε μήπως έχουμε λίγο καλύτερη απόδοση στο καλοριφέρ. Πήγαμε 92. Βλέπω συνεχίζει η θερμοκρασία στο καλοριφέρ να είναι στους 40 βαθμούς. Το βάζουμε στη μεγαλύτερη σκάλα, στην τρίτη σκάλα. Αυξάνουμε και λίγο τις στροφές του κινητήρα. Είμαστε στις 2.000 στροφές. Θερμοκρασία του σχετικού υγρού 92 βαθμοί Κελσίου. Θερμοκρασία αεραγωγού καλοριφέρ 40 βαθμούς. Είναι στη μεγαλύτερη σκάλα. 93 βαθμοί. Θερμοκρασία καλοριφέρ αεραγωγού 40 βαθμοί Κελσίου. 95 βαθμοί Κελσίου. 2.200 στροφές. Τρίτη σκάλα το καλοριφέρ 40 βαθμοί. 96 βαθμούς Κελσίου. Και το βεντιλάτερ. Και συνεχίζουμε 40 βαθμούς Κελσίου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τις ενέργειες, να καθαρίσουμε το κύκλωμα του καλοριφέρ και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε πάλι λοιπόν για να δούμε τι κάναμε. Οι εργασίες καθαρισμού γίνανε. Ψυχτικό υγρό κινητήρα 93 βαθμοί. Πάμε να δούμε το καλοριφεράκι μας τώρα. Έχουμε βάλει το θερμόμετρο, είναι κάτω από το 40 και δεν το ξεκινήσαμε ακόμα. Λοιπόν, ανοίγουμε και το βάζουμε το καλοριφέρ μας στο 2 στο ζεστό και ξεκινάμε να δούμε την απόδοση του καλοριφέρ. Ανεβαίνει 50, ανεβαίνει 52, 59 και ανεβαίνουμε 'Ήμουν στο πρώτο βιντεάκι, είχαμε 39 βαθμούς και τώρα έχουμε 59 προς 60. Μια ακόμα επιτυχία. Πάμε στο πιο μεγάλο, στην τελευταία σκάλα. Ανεβαίνει 60. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε είμαστε έτοιμοι.